μας οι πίπτες. Όσεν μαλακές παριές είναι άνοιγος εν ηχεύτης. Φυτάς, δε υπερπόντιος εν τα γρονόμισα βλές. Κι εσύ, που τα θανάτων φίξιμο σου δεις, που θα μερίων σε γανθρώπων. Ο δε έχων, μέμεινεν. Πολλά είναι τα παράδοξα. Τίποτε όμως πιο θαυμαστό από τον άνθρωπο. Πέρα από τον αφρισμένο ωκεανό, περνάει με τον οτιά, ξεσκίζοντας τα φουσκωμένα κύματα. Και τη γη, την υπέρτατη θεά, την άφθαρτη και ακάματη, ορμώνει με τα λέτρη το δεμένο στάλογα. Κυνηγάει και πιάνει τα ελαφρόμυαλα πουλιά. Στείνει παγίδες σε θεριά και αγρίμια της στεριάς και δίχτυα για το θησαυρό της θάλασσας. Και εξουσιάζει ο τετραπέρατος βουνά και κάμπους. Περνάει το χαλινάρι στο άλογο το ατίθασο και το ζυγό στο βουνίσιο, στο δυνατό τάβρο. Έμαθε να μιλάει με εμπνευσμένη σκέψη. Δημιούργησε κοινωνία και νόμους και βρήκε τρόπους να φυλάγεται από τη βροχή, το κρύο, τους πάγους και τις μπόρες. Όλα τα καταφέρνει, έξω από ένα, να ειδεί το μέλλον. Μόνο το θάνατο δεν θα μπορέσει να ξεφύγει. Κι ας έχει βρει γιατριάς αγιάτρευτες αρρώστιες. Όμως κι αν έχει πετύχει με τη σοφία και τη τέχνη τα ανέλπιστα, βαδίζει πότε στο καλό και πότε πάλι στο κακό. Άξιος πολίτης αυτός που κρατάει τους νόμους της πατρίδας του και σέβεται τον όρκο στους θεούς. Ανάξιος αυτός που αποτολμάει το κακό. Αυτόν ούτε στο σπίτι μου τον βάζω, ούτε ποτέ μου δεν τον συγχωρέσω. Στοχασμός σου λοιπόν προδίνει την καχύτη σου τη φύση. Αφού ομολογείς πως ευεργέτησα και αντίς για την αντίχαρη με πότισες φαρμάκι. Χάρη στη σπορά. Όλοι εσείς! Ζητιανεύετε από το λαό τη μέση με τα παχιά σας λόγια. Μακάρι να μην σας είχα γνωρίσει ποτέ. Δεν σας καίγεται καρφή αν βλάψατε τις ευεργέτες σας και να κολακέψετε τα φτιά του όπλου. Ποια σοφίσματα στόλισε τη κόρη στη θυσία. Ποιο λόγο υποχρέωνε να θυσιάσουν άνθρωπο πάνω στον τάφο, όταν το έθιμο ήταν να θυσιάσουν πόδια. Ή μήπω ο Αχιλλεύς θέλει να τιμωρήσει του φωνιάδε που ανταποδίδονται στον πόνο και διάλεξε την κόρη. Αυτή δεν τον αδίκησε ποτέ. Έπρεπε να ζητήσει να σφαχτεί στον τάφο του! Ελένη! Αυτή τη τρία τον οδήγησε και αυτή τον ρήμαξε! Μιλώ και υπερασπίζομαι το δίκιο. Ζητώ τη χάρη σου, γιατί μου τη χρωστάς και πρέπει να μ' ακούσεις. Είπες πως άγγιξες το χέρι μου και τη γεροντική μου παρία. Αγγίζω κι εγώ το χέρι σου και σου ζητώ τη χάρη. Από τα χέρια μου τη θυγατέρα μην αρπάξετε, μην τη σκοτώσετε. Ο κόσμος γέμισε νεκρούς, ο θάνατος περίσσεψε. Κάνε μου αυτή τη χάρη και θα γιορτάσω λησμονώντας τις περασμένες συμφορές. Αυτή θα μου γεμίσει της ψυχής μου το κενό, αυτή η πόλη μου, αυτή η τροφός μου, αυτή η ραβδί μου. Αυτή θα μου οδηγήσει στις ερημιάς στη στράτα. Τα πλούτη και
τις χαρές. Είστε μια μέρα.